Γεια σας. Θα σας παρουσιάσω την εργασία μας για το μάθημα της αλληλεπίδρασης ανθρώπου-υπολογιστή για το ακαδημαϊκό έτος 23-24. Η κατηγορία χρηστών στην οποία απευθύνεται η διαπαφή μας είναι τα άτομα με προβλήματα μνήμης και άνοιας, που είναι κυρίως ηλικιωμένοι που δεν είναι τόσο εξοικειωμένοι με την τεχνολογία. Εδώ βλέπουμε το μενού της εφαρμογής μας, όπου ο χρήστης μπορεί να περιηγηθεί είτε με τα κουμπιά που υπάρχουν, είτε με τη φωνητική λειτουργία λέγοντας το όνομα της λειτουργίας. Πρώτη λειτουργία είναι το κουμπί πανικού, είναι για έκτακτες ανάγκες όταν ο χρήστης νιώθει κίνδυνο και θέλει να ειδοποιήσει τις συγγενικές επαφές του. Στέλνεται ένα μήνυμα και γίνεται μια κλήση βοήθειας και αν δεν απαντηθεί η κλήση, έπειτα καλούνται η αστυνομία. Εδώ είναι η δεύτερη λειτουργία που είναι οι υπενθυμίσεις. Εδώ ο χρήστης μπορεί να θέσει μια υπενθύμηση, για παράδειγμα διαλέγει την ημερομηνία, διαλέγει την ώρα της υπενθύμησης, βάζει ένα όνομα, πατάει αποθήκευση και θα του έρθει η ειδοποίηση όταν έρθει η ημερομηνία και η ώρα που έχει διαλέξει. Επίσης μπορεί να αφαιρέσει υπενθυμίσεις, να προσθέσει καινούριες εννοείται, αυτό, και να τις διαχειριστεί γενικότερα. Από εδώ μπορεί να τις αφαιρέσει με ένα χ. Αυτό. Η τρίτη λειτουργία είναι ο χάρτης, όπου εδώ ο χρήστης μπορεί να προσθέσει προορισμούς ώστε να τους βρίσκει εύκολα και να έχει άμεσα τη διαδρομή διαθέσιμη. Ορίστε, ήρθε και η υπενθύμηση ώρα για χάπη πίεσης και λέει την ώρα. Αν ο χρήστης πατήσει τον προορισμό που έθεσε πριν, τότε του βγάζει στο χάρτη το δρόμο για να πάει στον προορισμό, οπότε τα άτομα με άνοια μπορούν να το χρησιμοποιήσουν για να έχουν όλες οι διαδρομές τους στην εφαρμογή. Από εδώ αφαιρούνται οι προορισμοί. Εδώ γυρνάμε πάλι στο αρχικό μενού. Εδώ είναι φωτογραφίες, όπου βλέπουμε κάποιες ενδεικτικές φωτογραφίες. Αν πατήσουμε πάνω τους μεγαλώνουν, μας γράφει και την ημερομηνία. Και εδώ είναι τα αγαπημένα που ανανεώνεται ανάλογα με το πόσες φορές έχουμε δει αυτή τη φωτογραφία. Και λειτουργεί και εδώ φωνητική εντολή, ώστε να μεταφερθούμε από τα αγαπημένα στην ημερομηνία, στην κατάταξη με την ημερομηνία, και από την ημερομηνία στα αγαπημένα. Και τέλος είναι οι κλήσεις, όπου εδώ ο χρήστης μπορεί να προσθέσει επαφές και να βάλει φωτογραφίες τους. Για παράδειγμα, εδώ πέρα προστίθεται η επαφή και στις αναζητήσεις βλέπουμε την καινούργια προσθήκη και κάποιες επαφές που υπάρχουν ήδη. Αν πατήσουμε πάνω στην επαφή μας βγάζει στοιχεία, μπορούμε να επεξεργαστούμε την επαφή, μπορούμε να κάνουμε βιντεοκλήση, μπορούμε να διαγράψουμε μια επαφή. Γενικότερα παρέχονται όλες οι απαραίτητες ενέργειες. Οπότε αυτή ήταν η εφαρμογή μας.